κάνεις βιντεοσκοπείς? Ναι, βιντεοσκοπώ. Θα κάνουμε ένα βιντεάκι. Τι βιντεάκι? Λέω να κάνουμε ένα Q&A. Τι λες ρε, Q&A? Λες και ενδιαφέρονται για μένα τώρα να με μάθουν. Άμα τους πω τον καιρό, πιο ενδιαφέρον θα είναι. Λες. Μπα, εγώ λέω να κάνουμε τότε κανένα 15 facts about you και τη σχέση με το κανάλι. Ό,τι έχει σχετικά με το κανάλι σου. Δηλαδή να τους πω κάποια πράγματα για το κανάλι μου, ας πούμε, κάπου, γιατί δεν τους έχω συστηθεί και ποτέ, ας πούμε. Ακριβώς, για να μάθουν περισσότερα για το κανάλι. Εντάξει, οκ, καλή ιδέα. Πάμε να το κάνουμε. Φου, 1-2. Ακούγομαι, Στέφανε? Μια χαρά. Καινούριο μικροφωνάκι, καινούρια βιντεοκάμερα, 4K βιντεοκάμερα. Δυστυχώς όμως ακόμα δεν μπορώ να ανεβάσω σε 4K ποιότητα βίντεο, αλλά θα γίνει και αυτό κάποτε. Ο υπολογιστής μου είναι λίγο παλιός για να επεξεργαστεί 4K βίντεο, αλλά το επόμενο μου upgrade θα είναι να πάρω ένα καινούριο υπολογιστή. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Νούμερο 1. Το πρώτο toy review που είδα ποτέ. Το πρώτο toy review που είχα δει ήταν γύρω στο 2010, αν θυμάμαι καλά. Ήταν το review του Human Alliance Bumblebee και ο YouTuber ήταν ο Sin Long. Αυτός είναι ένας από τους παλιούς Αμερικάνους toy reviewers. Ήταν ο πρώτος μου toy reviewer που είδα ποτέ και όταν είχα δει τον Human Alliance Bumblebee ήμουνα σε φάση Θεέ μου, πώς γίνεται αυτό το αμάξι να έχει τόσα πολλά βήματα, να μεταμορφώνεται σε ένα πολύ όμορφο ρομπότ. Μου φάνηκε τόσο απίστευτο εκείνη την εποχή που πραγματικά είχα πάθει πλάκα. Ήταν το μεγάλο μπαμ της μηχανικής. Αυτό ακριβώς, ήταν το μεγάλο μπαμ της μηχανικής και πραγματικά είχα πάθει πλάκα. Από τότε ξεκίνησα να βλέπω κι άλλους toy reviewers μέχρι που έχω φτάσει να βλέπω πάρα πολλούς πλέον, ας πούμε. Νούμερο 2. Ο λόγος που ξεκίνησα αυτό το κανάλι. Καταρχήν, το πρώτο βίντεο που είχα ανεβάσει σε αυτό το κανάλι ήταν στις 10 Απριλίου του 2013. Ήταν ένα βιντεάκι από μια σκηνή του Dark of the Moon με τον Megatron να μιλάει με τον Soundwave, και το πρώτο μου βίντεο review ήταν στις 25 Απριλίου, 25 Ιουνίου συγγνώμη, του 2013. Εδώ πέρα θα δείτε και τα link. Ο λόγος που ξεκίνησα αυτό το κανάλι ήταν ότι ήθελα κάποιος να μου δείχνει στην ελληνική γλώσσα πώς να μεταμορφώνω τις φιγούρες μου. Μπήκα εκεί στο Google, στο YouTube, πληκτρολόγησα Greek Toy Reviews, πληκτρολόγησα πόσα άλλα πράγματα και δεν βρήκα ούτε έναν. Δεν υπήρχε κανένας Έλληνας που να μου δείχνει πώς να μεταμορφώνω τις φιγούρες μου, οπότε σκέφτηκα, έχω καμιά 50 φιγούρες, μήπως να ξεκινήσω εγώ να το κάνω σαν πρώτος, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα, να δείχνω στον κόσμο πώς να μεταμορφώνουν τις φιγούρες τους. Και κάπως έτσι, σαν ιδέα, το ξεκίνησα. Και ήταν πολύ καλή γιατί όντως αυτό το κομμάτι στη χώρα μας δεν ήταν τόσο διαδεδομένο. Και ακόμα δεν είναι διαδεδομένο αυτό το κομμάτι στη χώρα μας, τα toy reviews. Επίσης ήθελα να δείχνω και την αντίστροφη μεταμόρφωση, όχι απλά μόνο τη μία μεταμόρφωση, γιατί δεν θα θυμόμουν πώς να τα μεταμορφώσω πίσω στην μορφή που θα ήθελα, ας πούμε. Και όσοι με ξέρουν ότι η μνήμη μου είναι πολύ χάλια. Όντως, πολύ χάλια, να ξέρετε. Η μνήμη μου είναι πολύ χάλια. Αλλά αυτός ήταν ο λόγος που ξεκίνησα αυτό το κανάλι. Ήθελα κάποιος στα ελληνικά, στην ελληνική γλώσσα, να μου δείχνει πώς να μεταμορφώνω τις φιγούρες μου. Και φυσικά να μου πει τη γνώμη του για
τη φιγούρα που κάνει review. Και πολλές φορές οι οδηγίες που σας δίνουν οι φιγούρες δεν είναι σωστές. Σωστό γι' αυτό. Νούμερο 3. Πώς εμπνεύστηκα το όνομα του καναλιού μου. Αυτό ήταν πάρα πολύ εύκολο μπορώ να πω, αλλά καθόλου πρωτότυπο. Καταρχήν, το όνομα του καναλιού μου είναι κάτι σαν σύνθετη λέξη. Αποτελείται από 3 λέξεις δηλαδή. Στάθης is Optimus. Ο Στάθης δηλαδή είναι ο Optimus. Και να φανταστείτε, δεν είμαι καν φαν του Optimus. Πολύ περίεργο. Πολύ περίεργο όντως. Ναι, πολύ περίεργο. Εμπνεύστηκα το όνομά μου από τον toy reviewer Optibotimus. Γι' αυτό και το όνομα του καναλιού είναι Στάθης Optimus. Παλιά έβλεπα πάρα πολύ Optibotimus. Τον θεωρούσα επαγγελματία, το θεωρούσα έναν από τους top toy reviewers. Πλέον δεν τον παρακολουθώ τόσο συχνά. Είμαι όμως εγγεγραμμένος ακόμη στο κανάλι του και τον σέβομαι αρκετά, αλλά από εκεί εμπνεύστηκα το όνομα του καναλιού μου, από τον Optibotimus. Optibotimus, Στάθης Optimus, ξέρετε. Αλλά δεν είμαι φαν πάντως του Optimus. Και μετέπειτα σταμάτησε να μου αρέσει κιόλας το όνομα του καναλιού μου κιόλας. Δεν μπήκα στον κόπο να το αλλάξω ποτέ, γιατί έτσι πλέον με είχαν μάθει. Οπότε έμεινε το Στάθης Optimus. Αυτός είναι ο λόγος που εμπνεύστηκα το όνομα του καναλιού μου. Δεν πειράζει, είναι πρωτότυπο και ωραίο. Νούμερο 4. Τι συλλέγω αυτόν τον καιρό. Συλλέγω κάποιες φιγούρες από τις ταινίες των Transformers. G1 πιστεύω θα σταματήσω να συλλέγω, ίσως 3-4 χαρακτήρες ακόμα να πάρω, χωρίς να είμαι σίγουρος φυσικά. Συλλέγω κάποιες φιγούρες από Storm Collectibles Mortal Kombat και θέλω να κάνω λίγο focus τώρα σε ταινίες που ήταν των 80s και των 90s, ας πούμε, κάπως έτσι, όπως είναι ας πούμε ο Robocop, όπως είναι τα Gremlins, όπως είναι το Alien, Predator, τέτοιους χαρακτήρες, με αυτά που μεγάλωσα στην ουσία. Αυτά κυρίως τώρα συλλέγω αυτόν τον καιρό. Αλλά από Transformers θέλω να κάνω πιο πολύ focus στα masterpiece των ταινιών ή και μερικούς χαρακτήρες έτσι από Studio Series, δεν ξέρω, θα δω. Πλέον δεν μου αρέσουν και πολλά. Έχω γίνει πολύ επιλεκτικός και δεν μου αρέσουν πολλά πράγματα. Υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος που μπαίνει σε αυτό το τρυπάκι μόνο των ταινιών? Μου αρέσουν τα design. Είναι πρωτότυπα, και τα οχήματά τους είναι πιο σύγχρονα, ξέρω εγώ, και υπάρχουν, ας πούμε. Εντάξει, τώρα ο Megatron, εντάξει, δεν υπάρχει σαν διαστημόπλιο σε πετρονιακό που είναι, αλλά εντάξει. Εντάξει, μιλάμε για τους υπόλοιπους. Για τους υπόλοιπους, ας πούμε, ναι. Οι Autobots έχουν πιο σύγχρονα οχήματα, πιο κοντά στην εποχή μας. Ναι, ακριβώς αυτό. Απλά και τα G1 είχαν κάποια οχήματα, μορφές οι οποίες ακόμα είναι διαχρονικές. Ακριβώς, δηλαδή ας πούμε άμα βγει ο Masterpiece Jazz, θα τον πάρω, δεν γίνεται. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο Jazz. Άμα βγει ας πούμε ο Warpath, θα τον πάρω. Εντάξει, τώρα έχω το Wheeljack. Μπορώ να πω ότι πούλησα αρκετά Masterpiece G1. Θα κρατήσω μόνο τους χαρακτήρες που μου αρέσουν πάρα πολύ, ας πούμε, σαν design. Δηλαδή τα υπόλοιπα δεν θα τα κρατήσω, θα τα πουλήσω, ας πούμε. Αυτά. Νούμερο 5. Ο λόγος που έβαλα μουσική στα βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι επειδή βάζω υπότιτλους αγγλικούς σε όλα μου τα βίντεο για να μπορούν να με βλέπουν και οι ξένοι, με κούρασαν απίστευτα οι υπότιτλοι. Με έχουν κουράσει πάρα πολύ. Είναι αυτό που με παίρνει πιο πολύ ώρα όταν κάνω video editing και γενικώς όταν θέλω να ετοιμάσω το βίντεο. Όντως, παιδιά, είναι πάρα πολύ κουραστικό. Πάρα πολύ κουραστικό είναι να φτιάχνεις αυτούς τους υπότιτλους. Ο λόγος που έβαλα μουσική στα βίντεο είναι γιατί ήθελα τα βίντεο μου να κρατάνε λιγότερο, να έχουν μικρότερη διάρκεια
και φυσικά δεν θα έφτιαχνα τόσους πολλούς υπότιτλους, αλλά κυρίως για τους υπότιτλους το έκανα. Είναι και πιο ευχάριστα όμως. Ναι, είναι κόλαση οι υπότιτλοι, πραγματικά είναι πονοκέφαλος, είναι πολύ κουραστικό να φτιάχνεις υπότιτλους. Νούμερο 6. Οι χώρες που βλέπουν κυρίως το κανάλι μου. Εδώ θα χρειαστώ το σκονάκι μου. Στέφανε, πέτα το μου λίγο. Λοιπόν, οι χώρες που επισκέπτονται το κανάλι μου σύμφωνα με το Analytics του YouTube είναι νούμερο 1 Αμερική, νούμερο 2 Βραζιλία, νούμερο 3 Ινδονησία, νούμερο 4 Ταϊλάνδη, νούμερο 5 Ελλάδα, νούμερο 5. Ρε παιδιά, τι κάνετε? Πρώτη έπρεπε να είναι, ρε παιδιά. Είναι δυνατόν? Νούμερο 6 Μεξικό, νούμερο 7 Βιετνάμ, νούμερο 8 Ρωσία, νούμερο 9 Φιλιππίνες και νούμερο 10 Ιαπωνία. Είναι δυνατόν? Με βλέπουν δηλαδή πιο πολύ οι Βραζιλιάνοι από ότι οι Έλληνες, οι Ταϊλανδοί πιο πολύ από ότι οι Έλληνες. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί είναι καλό να βάζω υπότιτλους αγγλικούς στα βίντεο μου? Ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Νούμερο 7. Το κοινό που βλέπει κυρίως το κανάλι μου. Και εδώ πάλι θα χρειαστώ το σκονάκι μου. Στέφανε, πέταξε το μου λίγο. Κοίτα να μαλά... Λοιπόν, το κοινό που βλέπει κυρίως το κανάλι μου, έχω ένα ποσοστό 32% ηλικίας 25 έως 34 χρονών που βλέπουν το κανάλι μου. Μπορώ να πω ότι κυρίως το κανάλι μου το βλέπουν ενήλικες. Μετά έχω ένα ποσοστό 31% ηλικίας από 35 έως 44 χρονών. Είμαι και εγώ μέσα σε αυτό το ποσοστό. Μετά έχω ένα ποσοστό 22% ηλικίας 18 έως 24 χρονών. Εντάξει, μεγάλοι βλέπουν το κανάλι μου γενικά. Μετά έχω ένα ποσοστό 14%, όχι αυτό το είπα όχι δεν το είπα. Έχω ένα ποσοστό 14% ηλικίας 45 έως 54 χρονών. Μου κάνει πάντως εντύπωση που τέτοιες ηλικίες ασχολούνται ακόμη με συλλεκτικές φιγούρες δράσης. Πολύ μεγάλη κιόλας. Ναι, είναι 44 έως 54 χρονών. Εντάξει. Μα είναι για τα εγγόνια τους θέλουν να τα δούμε. Who knows. Και τέλος έχω ένα μικρό ποσοστό 1,8% που το κανάλι μου το παρακολουθούν ηλικίες από 13 έως 17 χρονών. Εδώ είναι οι ανήλικοι. Μικρό ποσοστό, αλλά οκ. Εντάξει ρε φίλε, 13 με 17 χρονών αρχίζαμε εγκομενιάζαμε. Εντάξει. Πάντως με παρακολουθούν ενήλικες κυρίως από ό,τι βλέπω σύμφωνα με το Analytics του YouTube. Εσείς σε ποιο ποσοστό ανήκετε? Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Νούμερο 8. Ο λόγος που μπήκε ο Στέφανος στα review. Καταρχήν με τον Στέφανο γνωρίστηκα από μια σελίδα στο Facebook, από μια ομάδα η οποία λέγεται Transformers GR, τελικά είμαστε πολλοί, έτσι λέγεται αυτή η σελίδα. Έχω και link στην περιγραφή του καναλιού. Και επειδή έτυχε να μένουμε και κοντά, αρχίσαμε και κάναμε παρέα. Εγώ είχα τελειώσει στο να παρουσιάζω όλη μου τη συλλογή. Είχα τελειώσει όλη μου τη συλλογή και τον ρώτησα εάν θέλει να παρουσιάσουμε και τη δικιά του συλλογή, γιατί έχει πάρα πολλές φιγούρες, πιο πολλές από τις δικές μου, και έτσι θα είχα και εγώ υλικό για το κανάλι. Εγώ πλέον τη δικιά μου τη συλλογή την έχω τελειώσει, τώρα κάνουμε τη συλλογή του Στέφανου. Μιλάμε για καθαρή εκμετάλλευση. Τον ακούτε? Και κάπως έτσι ο Στέφανος μπήκε στα review. Επειδή οι φιγούρες είναι δικές του, δεν ήθελα κι εγώ να κάνω κάποια ζημιά στις φιγούρες του, ξέρω εγώ.
έχει πάρα πολλές, είναι αδύνατο να τις μάθαινα όλες αυτές, οπότε ήταν πιο εύκολο να μπει ο Στέφανος στα review και να δείχνει αυτός τις δικές του φιγούρες. Όχι βέβαια ότι θα τον άφηνα να κάνει και να ήθελε. Έκανα όμως μερικές, έτσι. Στις αρχές έκανα μερικές δικές σου. Τις εύκολες. Εντάξει, δεν έχει σημασία. Έκανα όμως και το Jetfire, ας πούμε. Το Leader Class, το Jetfire. Έκανα το Drift. Εσύ είναι εύκολες φιγούρες. Ναι, εντάξει, οκ, ναι. Αλλά τέλος πάντων είχα κάνει κάποιες δικές σου. Αλλά ήταν πιο εύκολο γενικά να κάνει τις φιγούρες του ο ίδιος ο Στέφανος, γιατί και θα μας έπαιρνε λιγότερο χρόνο και θα γλιτώναμε γενικά θα γλιτώναμε πολύ χρόνο από αυτό. Οπότε αυτός είναι ο λόγος που μπήκε ο Στέφανος στα review. Δόξα σε Θεός. Νούμερο 9. Η σχέση μου με τα G1. Εδώ είναι απόλαυση. Καταρχήν, κάποια άτομα που δεν με γνωρίζουν θα νομίζουν ότι εγώ απεχθάνω με τα G1 ή τα μισώ. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Αν κάποτε είπα ποτέ κάτι για τα G1 ήταν επειδή είτε τρόλαρα είτε ήθελα να πειράξω το άτομο που είπε κάτι. Η σχέση μου με τα G1 είναι ότι είμαι παιδί του 1980, οπότε μεγάλωσα με αυτά. Και φυσικά όταν τα βλέπα μικρός ήταν από τα αγαπημένα μου καρτούν. Τώρα όμως που έχω μεγαλώσει και έχω γίνει ενήλικας, δεν τα θεωρώ καλή σειρά, μου φαίνονται πολύ βαρετά. Και ο λόγος είναι πολύ απλός, επειδή δεν είχαν story, δεν είχαν μια συνέχεια. Ήτανε αυτοτελή επεισόδια. Ουσιαστικά τα G1 το 1984 ήταν ένα προϊόν διαφήμισης για τα παιχνίδια που κυκλοφορούσαν τότε. Οπότε τώρα που είμαι ενήλικας δεν μου κεντρίζουν πλέον το ενδιαφέρον. Από την άλλη όμως τα G1, τα Headmasters, τα Master Force, τα Victory, αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ, γιατί αυτά έχουν μια συνέχεια ή έχουν ένα story, οπότε αυτά μου αρέσουν αρκετά. Αλλά τα G1 του 1984 δεν μου αρέσουν πλέον, απλά τα σέβομαι, τίποτα άλλο, επειδή ήταν τα πρώτα, απλά τα σέβομαι. Αλλά σαν σειρά τη θεωρώ πολύ βαρετή, δεν θα μπορούσα τώρα να κάτσω να ξαναδώ επεισόδιο G1. Δεν μου κεντρίζουν καθόλου το ενδιαφέρον, καθόλου. Μια φήμη όμως που υπήρχε ότι ο πατέρας των Transformers ήταν τα GoBots. Ναι, αλλά νομίζω αυτά πρέπει να βγήκαν ένα χρόνο πιο μετά τα GoBots. Νομίζω πρέπει να βγήκαν το 85, αλλά δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Anyway, δεν έχει σημασία. Αυτή πάντως είναι η σχέση μου με τα G1. Νούμερο 10. Ποια είναι η αγαπημένη μου σειρά Transformers? Η αγαπημένη μου σειρά Transformers είναι τα Transformers Prime. Θεωρώ ότι καλύτερο έχει κάνει η Hasbro ποτέ σε θέμα σοβαρής σειράς με σενάριο, character development, ιστορία, voice casting, τα πάντα. Θεωρώ η καλύτερη δουλειά που έχει κάνει ποτέ η Hasbro. Η ιστορία ήταν φανταστική, τα design ήταν πρωτότυπα, ωραίοι χαρακτήρες. Έχω την εντύπωση ότι στα design έμπλεξαν λίγο τα G1 με τον ταινιών. Με τον ταινιών. Εγώ δεν το έχω ακούσει αυτό που λες, αλλά δεν μου φάνηκε ποτέ αυτό στα design, ας πούμε. Δεν μου θύμισε κάτι. Γιατί ο Optimus είναι με φορτηγό κόκκινο μπλε, αλλά έχει αυτή τη μούρη. Ναι, τη μεγάλη μούρη, ναι. Δηλαδή είχαν ένα περίεργο πάντρεμα. Ναι. Αυτή πάντως ήταν η αγαπημένη μου σειρά Transformers. Τη θεωρώ top of the top. Μετά να πω λίγο και το top 5, ας πούμε. Νούμερο 1 Transformers Prime. Νούμερο 2 Master Force. Αγαπημένη σειρά, τη λάτρεψα. Νούμερο 3 Headmasters. Φοβερή σειρά, πάρα πολύ μου άρεσε. Νούμερο 4 Victory. Και νούμερο 5 τα G1 του 1984. Αυτά
Αυτές είναι οι top 5 αγαπημένες μου Transformers σειρές. Πολύ απλά. Νούμερο 11. Autobots ή Decepticons? Και φυσικά ρε παιδιά, Decepticons. Ναι, η αλήθεια είναι ότι προτιμώ τους Decepticons. Είμαι fan του Megatron και μόνο για αυτό το λόγο θα επέλεγα Decepticons. Γενικά μου άρεσαν πιο πολύ οι Decepticons, τα design τους ήταν αδίστακτοι, γενικά ήταν είχαν μια εμφάνιση πιο badass από ότι οι Autobots, αλλά κυρίως λόγω Megatron. Νούμερο 12. Αγαπημένο Combiner. Το αγαπημένο μου Combiner είναι ο King Poseidon από τη σειρά Transformers Master Force. Πραγματικά το λατρεύω. Λατρεύω τα χρώματα, λατρεύω την ιδέα ότι θαλάσσια τέρατα μεταμορφώνονται σε Combiner. Δηλαδή το λατρεύω πραγματικά, μου αρέσει πάρα πολύ. Γι' αυτό και αγόρασα τον TFC Toys King Poseidon. Είναι το μοναδικό Combiner που έχω στη συλλογή μου. Δεν ξέρω τώρα άμα θα αγόραζα και δεύτερο Combiner, αλλά αυτό πάντως είναι το αγαπημένο μου Combiner. King Poseidon από Transformers Master Force. Νούμερο 13. Αγαπημένος Autobot χαρακτήρας και Decepticon χαρακτήρας. Αγαπημένος Autobot χαρακτήρας είναι ο Hound από το Age of the Extinction, από την ταινία δηλαδή. Δεν ξέρω, μου άρεσε πολύ η τρέλα του, μου άρεσε πολύ ο voice actor ηθοποιός του, John Goodman. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η τρέλα που πουλούσε ο Hound και ήταν το βαρύ πυροβολικό των Autobots, μετά τον Ironhide φυσικά. Αλλά γενικά μου άρεσε και το design του, μου άρεσε ο τρόπος που μιλούσε, ο τρόπος που είχε και το πουρο, ξέρω εγώ, το τσιγάρο, τι ήταν αυτό στο στόμα. Ήταν πολύ ωραίο χιούμορ. Ναι, ήταν πολύ αφασία ο τύπος, το γούσταρα πάρα πολύ. Και αγαπημένος Decepticon χαρακτήρας είναι ο Revenge of the Fallen Megatron. Λατρεύω τον Megatron από Revenge of the Fallen, είναι ο αγαπημένος μου Megatron. Μ' αρέσει πολύ αυτό το design του ρομπότ, δηλαδή τρελαίνομαι για αυτή την ρομπότ μορφή μου. Είναι τόσο κακός, είναι σαν δαίμονας, είναι δηλαδή πολύ κακία βγάζει αυτό το design, δηλαδή είναι Decepticon ρε φίλε, είναι κακία, hardcore. Νούμερο 14. Αγαπημένη Transformers ταινία. Η αγαπημένη μου ταινία του Transformers είναι το Dark of the Moon. Εκεί πέρα είχαμε δεύτερο Prime, είχαμε θανάτους από Decepticons και Autobots, είχαμε προδοσία, είχαμε Wreckers, μπόλικη δράση. Πραγματικά θεωρώ την καλύτερη ταινία των Transformers μέχρι σήμερα. Μετά το πώς κατατάσσω τις 6 ταινίες, ποια είναι δηλαδή η πιο αγαπημένη προς τη χειρότερη, είναι Dark of the Moon, Revenge of the Fallen, πρώτη ταινία του 2007, Bumblebee, Age of Extinction και The Last Night. Έτσι τις κατατάσσω τις ταινίες των Transformers. Εάν εσείς έχετε διαφορετική γνώμη, θα ήθελα να ακούσω τη γνώμη σας. Νούμερο 15. Ποια ήταν τα αγαπημένα μου παιχνίδια όταν ήμουν μικρός? Εγώ όταν ήμουν μικρός μου άρεσε πάρα πολύ να παίζω με τερατομάχους, εξωγήινους, G.I. Joe και Transformers. Είχα και λίγα Playmobil, είχα και λίγα αυτοκινητάκια φυσικά, αλλά κυρίως τερατομάχους, εξωγήινους, G.I. Joe, πάρα πολλούς G.I. Joe και πολλά Transformers. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου παιχνίδια όταν έπαιζα μικρός. Σου έμεινε τίποτα από όλα αυτά? Τίποτα, απολύτως, δυστυχώς όλα τα έδωσε η μάνα μου. Αχ Θεέ μου, δυστυχώς εξαφανίστηκαν όλα. Το μόνο που κράτησα από την μικρή μου ηλικία είναι ο G1 Rotostorm.
ευτυχώς. Και είναι και καλό κομμάτι και πολύ σπάνιο κομμάτι, πάρα πολύ σπάνιο, και τον κράτησα και σε καλή κατάσταση, σε πολύ καλή κατάσταση. Αυτό ήταν το 15 facts about me, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να κάλυψα όλες σας τις απορίες. Εάν έχετε κάποια ερώτηση μπορείτε να την κάνετε κάτω στα σχόλια, θα σας απαντήσω και εμείς θα τα πούμε τώρα στο επόμενο Toy Review. Γεια σας! Ουφ, ζεστάθηκα. Τι θα κάνουμε τώρα, πάμε για κάνα ποτάκι? Φύγαμε. Ωραία, πάμε.